Το λόγο έχει ο κύριος Περάκης. Ο κύριος Περάκης, Στυλιανός Περάκης, είναι καθηγητής στο Πανεπιστήμιο μας. Διεθνών και ευρωπαϊκών θεσμών. Το αντικείμενό του είναι διεθνής και ευρωπαϊκή θεσμή. Είναι αναπληρωτής πρίτανη διεθνών και ευρωπαϊκών εκπαιδευτικών προγραμμάτων στο Πανεπιστήμιο μας. Είναι κάτοχος έδρας UNESCO. Είναι πρόεδρος σε πολλούς ελληνικούς, ευρωπαϊκούς και διεθνείς οργανισμούς. Είναι γνωστό το επιστημονικό του έργο, το συγγραφικό του έργο επίσης. Έχει γράψει, έχει να παρουσιάσει 280 συγγράμματα, βιβλία, άρθρα, μελέτες. Πιστεύω ότι όλοι ξέρουμε το εύρος της επιστημονικότητάς του. Δεν θα πω τίποτα άλλο γιατί είναι πάρα πολύ γνωστό σε όλους μας. Το θέμα που θα αναπτύξει ο κύριος Περάκης σήμερα είναι, έχει τίτλο «Ταυτότητες, ετερότητα και ανεκτικότητα, προκλήσεις στη σύγχρονη δημοκρατία». Παρακαλώ τον κύριο Περάκη. Ευχαριστώ πολύ κύριε Δάμπα. Υπερβολικά κολακευτικός ο λόγος σας, εισαγωγικά, και δεν χρειαζόταν απαραίτητα, προκειμένου να πούμε ότι δεν είναι απλώς μια έτσι τυπική έκφραση για να σας καλημερίσω και να σας υποδεχτώ κι εγώ, αλλά πραγματικά να τονίσω τη σημασία αυτής της εκδήλωσης, έστω και αν φαίνεται από το πρόγραμμα να περιορίζεται σε ορισμένες διαστάσεις μιας προβληματικής η οποία είναι εξαιρετικά σημαντική και ενδιαφέρουσα. Ακούγοντας μάλιστα τους προλαλήσαντες, διερωτήθηκα αν έδωσα λάθος θέμα εισήγησης, αφού πραγματικά σε μια εποχή που η ίδια η έννοια της δημοκρατίας αμφισβητείται, την ίδια στιγμή που τα Ηνωμένα Έθνη, η Ευρωπαϊκή Ένωση, το Συμβούλιο της Ευρώπης δεν έχουν έναν κοινά αποδεκτό ορισμό τι είναι δημοκρατία, με αποτέλεσμα να συζητάμε για εξαγωγή δημοκρατίας και αξιών και δικαιωμάτων του ανθρώπου και κράτους δικαίου σαν αντίληψη, την ίδια στιγμή που δεν είμαστε εμείς οι ίδιοι οι Ευρωπαίοι οι οποίοι θεωρούμαστε η κοιτίδα, αν αφήσουμε τα τυπικά στοιχεία, γιατί 119 κράτη τυπικά παρουσιάζουν χαρακτηριστικά δημοκρατίας. Το γεγονός ότι έχει ένα σύνταγμα έχει και η Σοβιετική, και η Ρωσία, δεν σημαίνει ότι λειτουργικά και ουσιαστικά υπάρχει δημοκρατία, υπάρχει κράτος δικαίου. Η Ελλάδα είναι τυπικά δημοκρατία. Όταν έρχονται διεθνή όργανα και μας λένε όμως, με αφορμή παραβιάσεις των δικαιωμάτων του ανθρώπου, ότι δεν έχουμε κράτος δικαίου στην Ελλάδα, δηλαδή δεν υπάρχει ούτε καν δικαστική παρέμβαση, ανεξάρτητα, έχουμε θέμα σοβαρό. Όπως έχουμε θέμα σοβαρό και πρέπει κάποια στιγμή να καταλάβει η Ευρώπη, να καταλάβουμε εμείς δηλαδή, οι 28 ή οι 47 του Συμβουλίου της Ευρώπης, ότι θα πρέπει να συμφωνήσουμε για κάτι αξίες, για κάποιες αξίες, ποιες είναι αυτές οι αξίες, για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τις προκλήσεις. Κυρίες και κύριοι, η σημερινή κατάσταση, ας περιοριστούμε στην Ευρώπη, για να μην πάμε στις εσχατιές του πλανήτη, προσωπικά δεν με ανησυχεί, επειδή οικονομικά δεν είναι καλή κατάσταση και το ευρώ δεν έχει την υγεία του παρελθόντος. Εάν το δολάριο ή το ρούβλι ανεβοκατεβαίνουν σύμφωνα με τις επιθυμίες κάποιων. Με ανησυχεί περισσότερο το γεγονός ότι οι κοινωνίες, οι ευρωπαϊκές κοινωνίες και άλλες βέβαια, αλλά ας μείνουμε στην Ευρώπη, βρίσκονται σε μία μετάβαση. Και βρίσκονται σε μία μετάβαση γιατί τα ίδια τα συστατικά της κάθε κοινωνίας και η έκφρασή τους γνωρίζουν δοκιμασίες. Δοκιμάζεται η δημοκρατία η ίδια, δοκιμάζονται τα δικαιώματα του ανθρώπου, δοκιμάζεται το κράτος δικαίου. Αυτό ήταν τουλάχιστον ιστορικά και πολιτικά διακηρυγμένο
μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο το πρόταγμα αυτών όλων που θέλησαν να φτιάξουν κάτι το οποίο να συνάδει με εκείνες τις αρχές που ξεπήδησαν από την Αμερικανική, τη Γαλλική Επανάσταση, το διαφωτισμό τα παλιότερα χρόνια και μερικές βασικές αρχές πλουραλισμού στη λειτουργία μιας δημοκρατικής κοινωνίας. Είπα δημοκρατικής κοινωνίας, αλλά αν με ρωτήσετε τι είναι δημοκρατική κοινωνία, δεν ξέρω να σας πω. Δεν ξέρω να σας πω, μπορώ να σας την περιγράψω, αλλά όταν το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Δικαιωμάτων του Ανθρώπου δεν έχει δώσει κανέναν ορισμό τι είναι δημοκρατική κοινωνία, απλώς λέει τι. Λέει, ας πούμε, ότι η θρησκευτική ελευθερία, ο σεβασμός της ετερότητας, η απαγόρευση των διακρίσεων, αυτό είναι συστατικό στοιχείο, βασικό στοιχείο, θεμέλιο μιας δημοκρατικής κοινωνίας. Η άθρηση βέβαια αυτών των συστατικών μπορεί να μας δώσει μια δημοκρατική κοινωνία. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, δεν αποτελεί μια απάντηση στο τι ακριβώς είναι η δημοκρατική κοινωνία και η ίδια η δημοκρατία. Και όταν έχεις μέσα τον ίδιο στο καταστατικό χάρτη, όπως η Ευρωπαϊκή Ένωση, που λέει ότι και στην εξωτερική της δράση, δια τους εραστές της λεπτομέρειας άρθρο 21 της Συνθήκης της Λισαβόνας, η εξωτερική δράση, λέει, διέπεται από τις αρχές του σεβασμού της δημοκρατίας, του δικαιωμάτων του ανθρώπου, του κράτους δικαίου κτλ. Κτλ. Για εξηγήστε μου την πολιτική μας απέναντι, λοιπόν. Ακούσατε προηγουμένως ότι η Συρία είναι ίσως το χειρότερο κράτος. Δεν είμαι βέβαιος ότι είναι το χειρότερο, υπάρχουν και χειρότερα, αλλά εν πάση περιπτώσει. Αυταρχικό καθεστώς 100% και με μη δημοκρατικές λειτουργίες. Ποια είναι η αντιμετώπιση που έχουμε εδώ και 3 χρόνια σε έναν εμφύλιο πόλεμο και πώς προάγουμε τις αρχές αυτές. Δεν είμαστε σε θέση ούτε να αντιμετωπίσουμε μια άλλη ετερότητα, η οποία προέρχεται από το μετανάστη, από τον πρόσφυγα, από αυτούς οι οποίοι ναυαγούν ευτυχώς στα ρηχά των ελληνικών θαλασσών και πολλοί από αυτούς σώζονται. Αντιθέτως, οι άλλοι που πάνε προς την Ιταλία τους περιμένει ο υγρός τάφος. Γιατί, διότι η πολιτική αντίληψη της Ευρώπης είναι η καταστολή. Και τα 10 μέτρα που αποφασίσανε χτες, τα 6 είναι καταστολή. Θα αντιμετωπίσουμε περισσότερα λεφτά για τη Frontex και περισσότερη διάρκεια στην καταστολή. Αυτά δεν είναι πολιτική. Ούτε συνάδει με τα ανθρώπινα δικαιώματα. Δεν συνάδει με μια συνολικότερη αντίληψη για τον ξένο, για τον αλλοδαπό, για αυτόν τον οποίο έχει σε μία, αυτό που λέμε τουλάχιστον, διακηρύσουμε, δεν είμαι βέβαιος ότι είναι πεποίθηση όλων, είναι ένα ζήτημα αυτό, πολυπολιτισμικές κοινωνίες. Να το πω λίγο προκλητικά. Πόσοι στην Ελλάδα, συνέλληνες, παραδέχονται ότι η Ελλάδα είναι μια πολυπολιτισμική κοινωνία? Η απάντηση είναι είμαστε 99% Έλληνες, την καταγωγή, λοιπόν η εθνότητά μας είναι η ελληνική, είμαστε χριστιανοί ορθόδοξοι και έχουμε και 1% μια μειονότητα μουσουλμανική στη Θράκη. Τέλος. Οποιαδήποτε πολιτισμική, θρησκευτική ετερότητα που οφείλεται σε μια άλλη ταυτότητα, από τους Ρωμά μέχρι τον Αλλοδαπό που μπορεί να βρίσκεται εδώ με καθεστώς μετανάστη, λαθρομετανάστη, παράτυπου μετανάστη, ετούντα άσυλο, πρόσφυγα, ιδιότητες διαφορετικές. Και αν ακούσουμε και αυτά τα εξωφρενικά που ακούγονται και τελευταίως, όπου υπάρχει μια παντελής άγνοια δυστυχώς από τη διοίκηση, τον όρο, δεν υπάρχει, λέει, μεταναστευτικό, υπάρχει προσφυγικό. Δεν υπάρχει προσφυγικό, υπάρχει μεταναστευτικό. Έχουμε καταλύσει τα πάντα, τις βασικές αρχές και αξίες. Δεν μπορείς λοιπόν να αντιμετωπίσεις ένα ζήτημα το οποίο βάλει ευθέως στην ίδια τη δημοκρατική υπόσταση του κράτους, τη λειτουργία της δημοκρατίας. Σήμερα τι έχουμε? Ρίξτε μια ματιά στην Ευρώπη και γύρω-γύρω, στον περίγυρο. Η κρίση δεν είναι μόνο στο εάν οι δείκτες της οικονομίας πάνε καλά. Είναι στους δείκτες της κοινωνίας. Είναι στον αντισημιτισμό. Είναι στην ισλαμοφοβία. Είναι στην ομοφοβία. Είναι στην άρνηση της ετερότητας. Είσαι καθολικός, είσαι προτεστάντης για τη θρησκευτική ελευθερία. Τη μία ανεκτικότητα, τη μία ανοχή, απουσία σεβασμού των δικαιωμάτων του άλλου. Εμείς και οι άλλοι, εμείς και οι ξένοι, εγώ και οι άλλοι. Αυτό είναι το μότο σε όλες τις χώρες. Από τον Νότο μέχρι τη Φιλανδία. Οι κοινωνίες όμως, κυρίες και κύριοι, βρίσκονται σε μία πολύ σοβαρή αλλαγή.
Και αυτή οφείλεται στο ότι μέσα στον πληθυσμό της κάθε χώρας, στην κάθε κοινωνία, έχουμε την παρουσία του ξένου. Στο παρελθόν η ετερότητα προερχότανε από τη μειονότητα. Οι μειονότητες ήταν αναγνωρισμένες, δεν ήταν μια εθνική μειονότητα, μια θρησκευτική, όπως λέμε εμείς που έχουμε, παραδείγματος χάρη στην Ελλάδα. Οι Γάλλοι δεν δέχονται καν ότι υπάρχει στην Γαλλία οποιαδήποτε μειονότητα. Υπάρχουν χώρες οι οποίες αρνούνται. Εν πάση περιπτώσει, όμως, δεν μπορεί να αρνηθεί την ταυτότητα του Κόρσου, ούτε του Αλσατού. Είτε λένε ότι ο Βρετόνος είναι, δεν είναι μειονοτικός. Εμφανίζεται κάποιος μπροστά σου, ο οποίος σου λέει, μιλάει βρετόνικα, μιλάει κέλτικα, έχει άλλη κουλτούρα, έχει άλλη παράδοση. Το ίδιο Αλσατός, το ίδιο άλλο στην Οξιτανία κτλ. Θες, δεν θες, πας στην Ιταλία. Τι να κάνουμε τώρα. Κακώς η Λίγα του Βορρά, πολύ κακή και με ιδέες οι οποίες είναι ακραίες κτλ. Υπάρχει μια ετερότητα. Πώς θα το κάνουμε. Όχι γιατί εκείνη η Βενετία και το Βένετο και είναι μια παλιά αυτοκρατορία που επηρέασε όλη τη Μεσόγειο, αλλά γιατί υπάρχουν ιδιαιτερότητες. Πας στη Γερμανία, πας στη Ελβετία, οι Γερμανόφωνοι, οι Γαλλόφωνοι. Η ετερότητα είναι παντού. Αναγνωρισμένη ή όχι. Το γεγονός ότι η Ελλάδα αρνείται, παραδείγματος χάρη, ότι έχουμε εθνικές μειονότητες, αυτό δεν σημαίνει ότι όταν εμφανίστηκε ο κύριος X, δεν λέω το όνομά του, αλλά είναι γνωστός, διότι πήγε και στο δικαστήριο την Ελλάδα και κέρδισε την υπόθεση. Ένας ακτιβιστής Σλαβομακεδόνας και δηλώνει ότι, όπως το διεθνές δίκαιο προβλέπει, ότι ανήκω σε αυτή τη μειονότητα, κανείς δεν μπορεί να το απαγορεύσει. Εμείς μπορούμε να λέμε δεν υπάρχει. Βεβαίως δεν υπάρχει. Νομικά δεν υπάρχει. Έτσι είναι. Αλλά είναι μπροστά μας. Και βέβαια έρχεται το Διεθνές Δίκαιο μετά και λέει ότι θα πρέπει να μην υπάρχει συνέπεια. Πρώτον, ότι επειδή δηλώνω εγώ ότι ανήκω στην μειονότητα των μινοητών, δεν σημαίνει ότι υπάρχουν μινοήτες ως μειονότητα στην Ελλάδα. Πρώτη συνέπεια. Δεύτερο, δεν πρέπει το κράτος να στρέφεται σε βάρος μου. Εν πάση περιπτώσει, ο κόσμος γνώρισε με τη μειονότητα, με τη μειονοτική ταυτότητα που μπορούσε να ήταν και σε σχέση με τη θρησκεία, από θρησκευτικούς πολέμους μέχρι, εν πάση περιπτώσει, άργηση αυτής της ετερότητας. Δεν μιλάω για τη γλώσσα, δεν μιλάω για όλα αυτά τα οποία είναι χαρακτηριστικά και συμπυκνώνονται κυρίως στις εθνικές μειονότητες που έχουν και το πολιτιστικό στοιχείο μέσα τους. Οι τελευταίες δεκαετίες όμως άλλαξαν το μοτίβο. Οι κοινωνίες δέχονται, πάντα δεχόντουσαν, γιατί ο άνθρωπος είναι αναχωρητής. Οι Έλληνες φτιάξαμε αποικίες σε όλο τον κόσμο. Το ξεχνάμε. Με μετανάστες ήταν αυτοί όλοι. 7 εκατομμύρια Έλληνες, μια άλλη Ελλάδα, ζει έξω από τα σύνορά μας. Είναι μετανάστες όλοι. Οι οποίοι μπορεί κάποια στιγμή να πήραν την ηθαγένεια της χώρας στην οποία εγκατασταθήκανε. Είναι μέσα στην ίδια τη φύση του ανθρώπου να φεύγει, να αναζητάει κάτι άλλο. Η διοργανωμένη κοινωνία φρόντισε αρχικά να κάνει μια διάκριση βασική. Ο πρόσφυγας, ο ετών άσυλο, αυτός που διώκεται, αυτό που παλιότεροι λέγαμε οι πολιτικοί πρόσφυγες, αυτός είναι Κούρδος, έρχεται από την Τουρκία, αυτός είναι Χιλιάνος, έφυγε γιατί από την δικτατορία του Πινοτσέτ. Κατά σύμπτωση είναι όλοι αυτοί που πηγαίνανε στο φάρο του πολιτισμού, των τεχνών, της ιστορίας, του πνεύματος, Γαλλία, Παρίσι, γιατί εκεί πέρα η Γαλλία είχε ανοιχτά σύνορα, όπως λέγανε οι επαναστάτες. Εδώ αρχίζει η χώρα, λέγανε στα σύνορα τα γαλλικά, στη Γαλλική Επανάσταση, που είναι η ελευθερία. Πήγανε στις γειτονικές χώρες, στη Γερμανία κλπ. Για να πάρουν πολιτικό άσυλο. Αυτή η εικόνα σταδιακά άλλαξε, διότι έγιναν πόλεμοι. Έχουμε περιβαλλοντολογικές καταστροφές, έχουμε κλιματικές αλλαγές, έχουμε πρόσωπα τα οποία αναγκάζονται λόγω ενός γεγονότος, δεν θέλουν να εγκαταλείψουν την πατρίδα τους, αλλά αναγκάζονται, φεύγουν. Και ο Κύπριος που έφυγε μετά την εισβολή και πήγε στον Νότο, δεν είναι πρόσφυγας, είναι displaced, είναι μετακινούμενος. Το Κόσοβο μας έδειξε τα όρια κιόλας. 2 εκατομμύρια άνθρωποι στη διάρκεια των βομβαρδισμών φύγανε. Τότε η Ευρώπη ψήφισε μια οδηγία που λέει ότι πρέπει να έχουμε μια κατανομή βαρών όλοι, αλληλεγγύη η Ευρώπη, και να αντιμετωπίσουμε μια ευνίδια ξαφνική τέτοια παρουσία. Και άρχισε λοιπόν οι μεταναστευτικές ροές να εντείνονται. Αυτά που ζούμε μετά την Αραβική Άνοιξη είναι μια σύμπτωση
Όποιος παρατηρεί κανονικά τα πράγματα θα έβλεπε ότι οι μεταναστευτικές ροές μπορεί να μην είχαν τέτοιους αριθμούς, υπήρχαν πάντοτε. Οι ίδιοι δρόμοι. Και από την ίδια πλευρά, κυρίες και κύριοι, το ίδιο πράγμα. Η παρουσία του αλλοδαπού στην Ευρώπη έφερε μια καινούρια αντίληψη. Αυτή την εκφράσανε πρώτα στο Συμβούλιο της Ευρώπης και δεύτερον στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πολύ πιο αργά και πολύ πιο διστακτικά. Το Στρασβούργο είναι πολύ φυσικό, είναι ο οργανισμός των δικαιωμάτων του ανθρώπου, κυνηγάει την ισότητα, θέλει να, και προσπαθεί οι κοινωνίες, προσέξτε, οι κοινωνίες, όχι οι κυβερνήσεις. Διότι η αντιμετώπιση της ετερότητας δεν αφορά μόνο την γαλλική κυβέρνηση, αφορά την κυρία Λεπέν, τον μπαμπά της, το κόμμα της, αφορά τη Χρυσή Αυγή, για να πάρουμε μια έκφραση. Αφορά όλους εκείνους που στο όνομα δεν μπορώ να ακούω την ελευθερία της έκφρασης του άλλου. Εγώ δηλώνω ότι θέλω. Αρνούμε τη γενοκτονία των Αρμενίων. Αρνούμε τη γενοκτονία αυτή. Σήμερα υπάρχει νομοθεσία που καταδικάζει αυτούς. Έχουμε υποθέσεις που πήγανε ήδη και στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Το Ελβετικό Δικαστήριο καταδίκασε κάποιον, ο οποίος αρνήθηκε ότι υπάρχει αρμενική γενοκτονία. Αυτός λέει, μα είναι η ελευθερία της έκφρασής μου. Σαρλί Εμπτό. Μπορώ να λέω και να κάνω ό,τι θέλω. Θα ήταν πολύ ενδιαφέρον στα πλαίσια της δημοκρατίας να δούμε πού είναι και τα όρια της ελευθερίας, όχι της έκφρασης μόνο, αλλά και της ελευθερίας της έκφρασης του καλλιτέχνη, στο πεδίο της τέχνης, μέχρι που πας. Βασικό θεμέλιο στη δημοκρατία. Το πλαίσιο, το θεσμικό και το νομικό είναι εκεί, είναι σαφές. Οι συμβάσεις δικαιωμάτων του ανθρώπου, η Ευρωπαϊκή Σύμβαση δικαιωμάτων του ανθρώπου, οι ρήτρες, η απαγόρευση των διακρίσεων. Ο άλλος, είτε είναι άτομο, είτε είναι μέλος μιας συλλογικότητας, μιας ομάδας, δεν μπορεί να έχει μια διακρίνουσα αρνητική μεταχείριση. Αλλά αυτό και αυτό προσπαθούμε στο Συμβούλιο της Ευρώπης και στην Επιτροπή στην οποία μετέχω, Ευρωπαϊκή Επιτροπή κατά του Ρατσισμού και των Διακρίσεων. Βλέπετε τι φοράω εδώ. Φοράω μια κονκάρδα που είναι το σήμα μας, που κάνουμε μια καμπάνια. No hate. Όχι μίσος. Όχι ρητορική μίσος. Προσπαθούμε να πούμε στα κράτη ότι πρέπει να πάρουν μέτρα ούτως ώστε από τα σχολεία, τα πανεπιστήμια, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα πολιτικά κόμματα, τα κοινοβούλια, τους δικαστές, τις αστυνομίες, τον καθένα από εμάς σαν μέλη μιας κοινωνίας, να δούμε και να σεβαστούμε την διαφορετικότητα του άλλου, η οποία μπορεί να οφείλεται στο ότι έχει μια καταγωγή και είναι Ρωμά. Έχει μια άλλη δοξασία θρησκευτική ή δεν έχει καμία. Ήμουνα στη Γαλλία πριν από 3 εβδομάδες κάνοντας την έκθεση για τη Γαλλία εκ μέρους της ΕΚΡΗ, του Συμβουλίου της Ευρώπης. Ήμουνα εισηγητής. Μία από τις συναντήσεις που κάναμε ήταν με εκπροσώπους όλων των δοξασιών και των μασόνων. Η μεγάλη του Grand Orient ήταν εκεί, δίπλα στον πρόεδρο των μουσουλμανικών τεμένων, των αρχικαθολικών, όλες και συζητούσαν μία χαρά. Βέβαια αυτά συμβαίνουν σε μία χώρα όπως είναι η Γαλλία, όπου έχει λαϊσιτέ, που θέτει ο καθένας ό,τι πιστεύει για τον εαυτόν του, εκεί και επομένως όχι έξω. Η Γαλλία όμως είναι η Γαλλία της Μαντήλας, του Νικάμπ, το οποίο το τιμωρεί. Δεν είναι ελευθερία έκφρασης. Δεν είναι πολιτιστικό χαρακτηριστικό. Ήρθαν οι μη κυβερνητικές οργανώσεις και μας λέγανε ναι, εγώ έτσι θέλω. Δεν με ενδιαφέρει αν η μητέρα μου ή η γιαγιά μου που ήρθε μετανάστρια στη Γαλλία ή στο Βέλγιο, σας λέω πραγματικά περιστατικά τα οποία αποτυπώνονται και μέσα στις εκθέσεις, στα έγγραφα του Συμβουλίου της Ευρώπης, εγώ θέλω να δείξω την ταυτότητά μου. Είμαι Βελγίδα υπήκοος, είμαι μουσουλμάνα και θέλω να φοράω το μαντήλι. Και υπάρχει αντίδραση. Έρχεται ο νομοθέτης στη Γαλλία ή στην Ελβετία και σου λέει τιμωρείσαι. Μπορώ να βγάλω εγώ από το αμφιθέατρο άμα εμφανιστεί μια φοιτήτρια με μαντήλι έξω. Είδατε τι γίνεται σιγά σιγά στην Τουρκία. Όπου η μαντήλα μπήκε μέσα, μπαίνει μέσα. Εκεί είναι μια εξαιρετικά ενδιαφέρουσα περίπτωση η Τουρκία για τη διαφορετικότητα.
και σε μια πολυπολιτισμική κοινωνία, ιδίως μάλιστα γιατί μέσα στο ίδιο το Ισλάμ, μέσα στους ίδιους τους Σουνίτες, έχουν τόσα ζητήματα, τόσα προβλήματα. Δια ταύτα, γιατί μακρηγόρησα, πρόεδρε, νομίζω. Θεωρώ, κυρίες και κύριοι, ότι μία από τις μεγαλύτερες προκλήσεις για τη δημοκρατία, να πω και την πόλη, και χαίρομαι πάρα πολύ που οι οργανωτές μας κάνανε αυτό το δίπολο, δημοκρατία και πόλη, γιατί δημοκρατία χωρίς πόλη δεν υπάρχει. Πόλης. Και η πόλη σημαίνει πολίτης, σημαίνει εμάς όλοι. Και σημαίνει λοιπόν ότι μέσα σε αυτό αναπτύσσονται οι κοινωνίες μας, οι οποίες έχουν μία πολυπολιτισμικότητα. Όταν επισκεφθήκαμε την Αμβέρσα, ρώτησα τον δήμαρχο της Αμβέρσας, η Αμβέρσα που είναι στη Φλάνδρα, μία εξαιρετικά περίεργη κατάσταση, είναι και εξαιρετική, είναι ο λίγων των διακρίσεων και ο λίγων τον ρατσισμό τον έχουν στο αίμα τους, που λέμε, οι Φλαμάνοι. Δεν θέλουν το διαφορετικό, εδώ δεν μπορούν τους βαλώνους. Και είναι θέμα χρόνου πότε κάποια στιγμή αυτή η χώρα θα γίνει από ομοσπονδιακή δημοκρατία, δεν ξέρω, θα χωρίσουν. Εν πάση περιπτώσει, μου έκανε εντύπωση το εξής. Μου λέει, ακούστε κύριε, εμείς εδώ τηρούμε τον νόμο, σεβόμαστε τα δικαιώματα του ανθρώπου, αυτά που λέτε στο Συμβούλιο της Ευρώπης, βεβαίως τα τηρούμε. Αλλά θέλω να σας πω το εξής. Εγώ στο Δήμο μου έχω 187, προσέξτε, 187 εθνότητες. Όχι πολίτες άλλων χωρών, εθνότητες. Δηλαδή μπορεί από το Κονγκό να έχει 5 διαφορετικές φυλές. Έτσι. Έχω να κάνω λοιπόν με χιλιάδες ανθρώπους, δεκάδες χιλιάδες ανθρώπους, τους οποίους όμως μην ανησυχείτε, θα τους κάνω καλούς Βέλγους. Θα τους κάνω καλούς πολίτες της Αμβέρσας, της Φλάνδρας. Καταστροφή. Δεν υπάρχει σεβασμός στην ετερότητα. Δεν υπάρχει σεβασμός στο τι είναι. Στη γλώσσα του, στον πολιτισμό του, στην διαφορετικότητα την οποία κουβαλάει. Χαρακτηριστικό στοιχείο. Αν ο Δήμαρχος, κυρίες και κύριοι, κάνει έτσι, ο κάθε Δήμαρχος, το κάθε πανεπιστήμιο, ο καθένας από εμάς, ιδίως που είμαστε διδάσκοντες, στη συμπεριφορά μας απέναντι στα παιδιά, τι μηνύματα περνάμε στους νέους, ο τύπος με τα απίθανα δημοσιεύματά του, τα πολιτικά κόμματα με τον απίστευτα φοβερά προκλητικό τους λόγο, πολλές φορές δυστυχώς και αβάσιμο επιστημονικά. Αυτό λοιπόν αναδεικνύει τη μεγαλύτερη πρόκληση κατ' εμέ της εποχής μας. Στο σύγχρονο κόσμο δεν μπορούμε να ζήσουμε, η δημοκρατία δεν μπορεί να δοκιμάζεται στην καθημερινότητά της από την απουσία του σεβασμού της ετερότητας, την ανεκτικότητα. Και ο Γιώργος ίσως, που τα ξέρει πιο καλά από μένα, μπορεί να σας πει αργότερα ότι και η ανεκτικότητα και οι πρώτες έτσι εκφράσεις από εκεί, και ο κ. Μικρογιαννάκης τα ξέρει αυτά, είναι αρχαιοελληνικές. Ξεκινήσαμε από το ότι, να το πούμε και λίγο χαριτωμένο, ο Σωκράτης ζήτησε την ετερότητα, τη διαφορετικότητα του Αλκιβιάδη να γίνει σεβαστή. Και όλα τα άλλα τα οποία έχουν και μία ρίζα εξαιρετικά ενδιαφέρουσα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την... Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Φεράκη για την ενδιαφέρουσα εισήγηση.